Πάμε. Ονόματα και διεύθυνση. VIP Box Pro, είναι ο Κορίνης Νίκος. Αντελίδης Πυρός. Αντελάκης Νίκος. Πάμε 160 κιλά στην παρά. Σπυρό αργά. Χωρίς βιασύνες, αργά. Πίεσε τα πόδια σου κάτω. Πάμε, αργά. Πάμε. Ωραίο. Ωραία τα λεπτά. Στο βίντεο να είστε και οι τρεις. Περίμενε. Θα σου πω εγώ. Μισό λεπτό έχει. Να σου πω, βιάστηκες τώρα. Δεν τόσο τα πόδια. Κάτω τα πόδια, κάτω ο κόλος, ψηλά το στήθος και πίεσε. Εντάξει, μην βιάζεσαι. Μη σηκώσεις πόδια. Εντάξει. Μην βιάζεσαι, το στήθος μπροστά. Απέναντι κοίτα. Και πάτα καλά τα πόδια. Πάμε. Εσύ! Μπράβο. Μπράβο. Γιάννη. Με τώρα. 1,70, τώρα 1,80 στην πάρα. Ωραία, σπέξα καλά. Περίμενε να μπεις στο 2. Εντάξει. Το ίδιο πράγμα. Πιέσεις καλά το στήθος σου μπροστά και μην βιαστείς να τεντώσεις πόδια. Πάμε. Μπροστά το στήθος σου. Βιάζεσαι. Σπίξ τα χέρια καλά και τα πόδια. Πίεση το τύπο. Πατά. Να βάλουμε 85 ή 90. Μία απαγάνηση. 90. Προλαβαίνεις να τα βγάλεις και να βάλεις άλλα μετά. Πάλι τα τάλια. Τρεις προσπάθειες έχεις άλλο. Άλλη μια προσπάθεια να κάνεις τους άλλους, δεν θα πεις άλλο, εντάξει. Πάμε. Στήθος σε μένα στήθος. Και πιέζει τα πόδια. Πάμε μαζί να σηκώσουμε όλοι. Πάμε! Ξανά, δεν πειράζει, ρε μάγκα. Φτιάξε τα κιλά, να ξαναπείς. Όχι, πάμε 85. Μετά αυτό πίσω. Πάμε 85. Βγάλε τα και βάλε τα άλλα. Όχι, εκεί. 80. Ωραία. Ένα 80 και ένα 70. Κορίδης. Τα κιλά. Θα δείξουμε τα κιλά εδώ. Ελάτε λίγο. Αυτά εδώ δεν τα έκανε, οπότε αφαιρούνται. Περίμενε. Βγάλτε και αυτά το κάλυρο από εκεί. Ωραία. Θα έχουμε 20 μπάρα, 10 κιλά, 20 κιλά, 40 κιλά, 60 κιλά, 80 κιλά. Κάλε από εδώ. 80 κιλά και από εδώ έχουμε 90 κιλά, 100 κιλά, 120, 140, 160 και 20 μπάρα 180. Εντάξει, ωραία. Οι δύο παίζουν. Περίμενε. Έλα τα πλάγια, Γιάννη. Τα πλάγια δεν τραβάμε και εκεί. Νικό, δεν μας πειράζει να βγουν συνεχόμενα. Μας πειράζει να μείνεις κρεμασμένος όσο να κάνεις πολλά, εντάξει. Μία, να κουμπάνε τα πόδια. 2, γυάεις. 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9, 10, 11, ανέπνε, 12, Μπράβο. τα 3, τα 4, τα 5, Πάμε, πάμε. 16, Πάμε. τα 7, τα 8, Ωραία. yes, τα 9, Μη Πάμε. πέσεις, μη πέσεις. 20. Ωραία. κρατήσου καλά. Πάμε, πάμε, πάμε.